Στην πραγματικότητα, πολλοί εκτιμούν ότι ο Ερντογάν, βλέποντας και το κενό στις Ηνωμένες Πολιτείες λόγω των εκλογών και νιώθοντας άνεση με το φίλο του Τραμπ, καταλαβαίνει ότι τώρα είναι η ώρα του. Και το χοντρένει. Το State Department έχει πάρει θέση. Ο κύριος Πομπέο είχε δώσει και μία συνέντευξη, όπως θυμάστε, που είπε τα πράγματα με το όνομά τους. Πριν από λίγο, έχουμε μία ανακοίνωση από το State Department, μία ανακοίνωση με πολύ σοβαρό περιεχόμενο, που δείχνει ίσως την κρίσιμη φάση στην οποία έχουμε μπει, και προσπαθεί να στείλει ένα μήνυμα, το State Department, ξαναλέω, όχι ο Τραμπ, προς τον Ερντογάν. Να ακούσουμε τον Πέτρο Κασφίκη και να τον δούμε για να μας πει τι λέει αυτή η ανακοίνωση. Καλημέρα σε σένα, γιατί είναι πρωί ακόμα εκεί. Πέτρο, ακούμε. Καλησπέρα από τη Ουάσιγκτον. Πραγματικά με μια αυστηρή ανακοίνωση το State Department αποδοκιμάζει την ανακοίνωση που εξέδωσε η Τουρκία στις 11 Οκτωβρίου για την πραγματοποίηση των ερευνητικών δραστηριοτήτων στο Καραστελόριζο. Οι Ηνωμένες Πολιτείες λοιπόν κατηγορούν την Τουρκία ότι ανεβάζει μονομερώς τις εντάσεις στην περιοχή και καθιστά εσχεμένα πιο δύσκολη την επανάληψη των διερευνητικών συνομιλιών. Στην ουσία η Ουάσιγκτον λέει ότι η Άγκυρα υπονομεύει σκόπιμα την όλη διαδικασία των συνομιλιών. Η ανακοίνωση όμως συνεχίζει τονίζοντας ότι ο εξαναγκασμός, οι απειλές, ο εκφοβισμός και η στρατιωτική δραστηριότητα, αυτή είναι η γλώσσα που χρησιμοποιεί η ανακοίνωση, δεν θα επιλύσουν τις εντάσεις στην Ανατολική Μεσόγειο. Το State Department καλεί λοιπόν με ένα ξεκάθαρο και σαφή τρόπο την Τουρκία να τερματίσει αυτή, όπως λέει, την υπολογιζόμενη πρόκληση και να ξεκινήσει αμέσως οι ερευνητικές συνομιλίες με την Ελλάδα, διαμηνύοντας μάλιστα ότι οι μονομερείς δράσεις δεν θα παράγουν λύσεις που θα έχουν μόνιμα αποτελέσματα στην Ανατολική Μεσόγειο. Νίκο, είναι νομίζω μια ανακοίνωση με πρωτοφανή γλώσσα για το πλαίσιο που κινείται η αμερικανική διπλωματία. Νομίζω ότι η λέξη κλειδί είναι η φράση μονομερός, καθώς επιρρύπτει αποκλειστικά την ευθύνη στην πλευρά της Άγκυρας. Δηλαδή, ξεφεύγουμε τελείως από το πλαίσιο της πολιτικής. Πέτρο...